Χθες πήγα για καφέ. Ας το συζητήσουμε. Και καλή φανταστική μέρα σε όλους, παιδιά. Σήμερα Τρίτη και θα μιλήσουμε για κάτι ιδιαίτερο για μένα και για τους περισσότερους στην Ελλάδα που δεν πίνουν φρέντο. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τον αγαπημένο μου φραπέ. Για όσους με ξέρουν προσωπικά, έχω τρελή αδυναμία στον καφέ. Και όχι όποιον και όποιον καφέ, στο φραπέ. Μου καταρχήν, ο φραπές είναι φιλοσοφία. Μπα, είναι ο πιο γαμάτος καφές του κόσμου. Έχει να πούμε δύο λόγια για την ιστορία του φραπέ, γιατί είμαστε και μορφωμένοι άνθρωποι. Έχω το Wikipedia δίπλα. Είμαστε μορφωμένοι, θέλω. Λοιπόν, και να πω ρε παιδί μου ότι ο φραπές καταρχήν υπάρχει από το 1957, σύμφωνα με το ίντερνετ πάντα, δεν ήμουν εκεί, να ξέρω, και δημιουργήθηκε από το 1957 τέλος πάντων στη διεθνή έκθεση. Ο Γιάννης Δρίτσας, υπεύθυνος της Νεστλέ στην Ελλάδα, ήταν έτοιμος, λάνσαρε ένα νέο προϊόν, στιγμιαία σοκολάτα, την οποία τη χτυπούσε σε σέικερ με κρύο νερό και παγάκια και γάλα και τέτοια πράγματα, σαν το φραπέ αλλά με σοκολάτα, σκεφτείτε εδώ. Λοιπόν, και ένας υπάλληλός του, ο Δημήτρης Βακάνδος, δεν μπορώ να δω λόγω του φωτός που με έχει τυφλώσει και δεν μπορώ να διαβάσω καλά. Δημήτρης τέλος πάντων, κλασικό όνομα στη Θεσσαλονίκη, φραπές Δημήτρης στη Θεσσαλονίκη νομίζω ότι είναι. Λοιπόν, και ναι, ο τύπος συνήθιζε να πίνει Νεσκαφέ, αλλά λόγω ότι δεν έβρισκε ζεστό νερό εκείνη τη στιγμή, είχε και τα σέικερ εκεί πέρα που λανσάραν τη σοκολάτα, αποφάσισε να κάνει πατέντα. Πήρε το σέικερ, έβαλε καφέ μέσα, έβαλε ζάχαρη, πέταξε μερικά παγάκια, λίγο νεράκι και άρχισε να το χτυπάει. Όπως δήλωσε ο Δημήτρης αργότερα στις συνεντεύξεις του, δεν φαντάστηκε ποτέ ότι μια τέτοια πατέντα θα γινόταν, θα έκανε θράψη στην ουσία. Αλλά για καλή μου τύχη και την καλή τύχη όλων, έκανε θράψη και έκανε αυτή την πατέντα ο φίλος μας ο Δημήτρης το 1957. Λοιπόν, αυτά ήταν τα λίγα πράγματα για την ιστορία του φραπέ. Τώρα, ο φραπές, γιατί είναι τόσο αγαπημένο ποτό. Θα επανέλθω και σε αυτό. Εγώ το θεωρώ και ποτό το φραπέ, και έχουμε μεγάλη διαφωνία με τους φίλους μου γι' αυτό. Λοιπόν, ο φραπές καταρχήν είναι γιατί είναι μοναδικός εγκαφές. Στο εξωτερικό δεν υπάρχει, έτσι. Η ορολογία φραπές στο εξωτερικό σημαίνει χτυπημένο. Γενικά, αν ζητήσει φραπές στο εξωτερικό, δεν περιέχει καφέ μέσα. Είναι μια μίξη φρούτων με πάγο ή σοκολάτα και τέτοια πράγματα. Τέλος πάντων, φτάνει η ιστορία και οι γνώσεις. Σας πω για το φραπέ όπως το φαντάζομαι εγώ, όπως το σκέφτομαι εγώ καταρχήν. Ο φραπές δεν είναι ένας απλός καφές. Παίρνεις το φρέντο εσπρέσο, τον πίνεις, τελείωσε. Αυτό ήταν. Το φραπέ τον πίνεις, φτάνει μέχρι ένα σημείο. Παίρνεις το νεράκι, το συμπληρώνεις. Και τσουπ, έχεις άλλο ένα καφέ. Με νερό. Είναι σαν τα δέντρα. Εξού και φραπεδιά. Πώς λέμε, βελανιδιά, μουριά. Την ποτίζεις και μεγαλώνει. Κόβεις λίγο, ποτίζεις, μεγαλώνει. Έτσι είναι και ο καφές. Είναι κάτι φυσικό. Λοιπόν, οπότε μπορεί να καταλάβετε ότι είναι κάτι το μοναδικό ο φραπές. Δεν ξέρω πόσες φορές έχω πει τη λέξη φραπές
θα βάλω κάποιο νουμεράκι στην οθόνη. Λοιπόν, επίσης λοιπόν, γιατί πίνουμε φραπέ στην Ελλάδα και όχι στο εξωτερικό? Καταρχήν, γιατί στο εξωτερικό έχουν δουλειές και εδώ δεν έχω. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο φραπές θέλει ένα 2 ωράκι μέσα στο νερό για να τον πιεις και κάνα μισάωρο στην τουαλέτα μετά. Να μην μπω σε λεπτομέρειες παρακάτω, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, τώρα θα επιστρέψουμε σε αυτό που είπα πριν. Το φραπές είναι ποτό. Πάω σε ένα μπαράκι, ας πούμε, μπαράκι, καφετέρια. Γράφει απ' έξω καφέ κάτι και είναι 9 και 5. Εγώ 9 και 5 πίνω καφέ. Βασικά εγώ πίνω καφέ και μία παρά που θα πάω για ύπνο. Τέλος πάντων, 9 και 5 κάθομαι, κομπλέ, βγάζω τα πράγματά μου στο τραπέζι. Έρχεται η σερβιτόρα, ένα φραπεδάκι, λέω σκέτο. Μου λέει, λέει, δεν κάνουμε καφέ. Λέω, γιατί? Λέει, έχουμε κλείσει το μηχάνημα. Ποιο μηχάνημα? Το βζτ. Ποιο μηχάνημα? Δεν είναι εσπρέσο. Τώρα το εσπρέσο να το καταλάβω, έχεις κλείσει το μηχάνημα και πρέπει να το καθαρίσεις και έχει διαδικασία ολόκληρη. Δεν το φραπέ. Κάντο μου αχτύπη, το λέω. Αλλά λέει, δεν γίνεται, λέει, έχουμε κλείσει τα μηχανήματα, λέει, δεν μπορώ να σας κάνω. Λέω, βάλε νερό και καφέ απλά μέσα, λέει, και φέρτο μου. Και φεύγει η κοπέλα, πάει στο μπαρ και η γυναίκη μου λέει, να, λέει, δεν σερβίρουμε μετά τις 9 καφέ. Τι της λες? Τι σου η καφέιστη? Σου λέει όμως, γιατί έχω πάει σε υπεύθυνο μαγαζί για να το συζητήσουμε, ρε παιδί μου, γιατί είναι 9 η ώρα. Εγώ θέλω καφέ. Και μου λέει, να, λέει, σύμφωνα με τα χαρτιά και είμαστε μπαρ μετά τις 9 η ώρα και δεν επιτρέπεται να σερβίρουμε καφέ. Ωραία, λέει. Χρέωσέ το μου σαν ποτό και σερβίρε μου καφέ όμως. Τέλος πάντων, είναι κάτι που δυσανασχετώ, ρε παιδί μου, πολλά χρόνια. Δεν πίνω αλκοόλ γενικά. Δεν είναι ότι τα αποφεύγω, απλά δεν μου πολύ αρέσει το αλκοόλ. Θα πιω μια μπύρα, μετά άντε 2, θα πιω και κάνα ποτό έτσι, γιατί δεν μπορώ να πιω κάτι άλλο. Θα μου πεις πιες Red Bull. Δεν θέλω κάτι γλυκό, θέλω το σκέτο μου το φραπέ. Πίνω και σκέτο τρομάρα μου. Θέλω να πάω, ρε παιδί μου, στα μπουζούκια, να πάρω τη φραπεδιά μου, χρέωσε τη μου 20 ευρώ. Ως super special ποτό, ρε παιδί μου, αλλά σερβιρέ μου τον καφέ μου. Θα μου πεις, στα μπουζούκια μπορείς να πάρεις εσπρέσο και θα πας εσύ στα μπουζούκια και θα παραγγείλεις εσπρέσο και όχι ποτό και θα σου πούνε, οκ, φιλαράκι, κάτσε. Ναι. Υπάρχει μεγάλος ρατσισμός απέναντι στον καφέ. Γιατί να μην σερβίρουν καφέ παντού? Όπως την πύρα, άμα την πάρεις το μεσημέρι στην καφετέρια της γειτονιάς σου, θα την πιεις 3 ευρώ. Και άμα την πάρεις στο μπαρ της δίπλα γειτονιάς και θα την πιεις 7 ευρώ, την ίδια μπύρα, κάνε το ίδιο με το γάμο φραπέ. Ούτως ή άλλως, αλλού τον πίνεις 2, αλλού τον πίνεις 3, αλλού τον πίνεις 5. Και εκεί έχω πληρώσει και 5,5 για φραπέ. Τις παλιές καλές εποχές, μιλάμε για 2004, 5 και 6. Στο Μπο, όσοι θυμάστε, ο φραπές έκανε 4,5 ευρώ. Δεν θα το ξεχάσω. 4,5 ευρώ. Τέλος πάντων. Αλλά μιλάμε για καφετέρια. Εντάξει. Λοιπόν, ναι, νομίζω ότι πάνω κάτω αυτά είχα να πω. Κάτσε εδώ, έχω μπερδέψει τα χαρτιά μου τι ήθελα να μιλήσω και τι ήθελα να πω. Ναι. Ναι, έχω κάτι άλλο να σας πω. Πείτε μου κι εσείς την άποψή σας για τον καφέ. Με ενδιαφέρει να μάθω, γιατί αυτό το έχω μοιραστεί με λίγα άτομα. Είναι η πρώτη φορά που ανοίγομαι σε μια μεγαλύτερη παρέα, στην παρέα 20 ατόμων που είμαστε εδώ πέρα, η φανταστική παρέα που είμαστε. Και ναι, θέλω πραγματικά να μάθω την άποψή σας. Είναι κάτι παράλογο αυτό που λέω? Είναι παράλογο να θέλω φραπέ μετά τις 9?
και να μην δέχομαι την απάντηση έχουμε κλείσει το μηχάνημα. Ποιο μηχάνημα? Φραπέ θέλω. Λοιπόν, και κάτι άλλο για να έρθετε κι εσείς, όχι για να με δείτε κι εσείς από κοντά, θα σας πω αμέσως τώρα τι μπορείτε να κάνετε. Καταρχήν, έτσι όπως είναι το παράθυρο του YouTube, έχει κάτω δεξιά, νομίζω ότι δείχνω σωστά, έχει ένα κουτάκι, πατήστε το για να μεγαλώσει η οθόνη. Μετά πλησιάστε στην εικόνα και θα πλησιάσω κι εγώ. Ωραία. Τώρα είστε κοντά. Αυτός είναι ένας κοντά μου εδώ πέρα, να πλησιάσουμε, να γίνουμε έτσι πιο στενοί φίλοι. Λοιπόν, ναι, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που κάνατε like στο βίντεο και το μοιραστήκατε με τους φίλους σας. Και ειδικά άμα πίνουν φραπέ, πρέπει να το μοιραστείτε. Θέλω την άποψή τους, επειγόντως. Τα λέμε αύριο. Γεια σας.